ένα κλιματιστικό από την MyTherm. 12.000 BTU. Αύριο θα το δώσουμε αυτό το μεγάλο δώρο. Παρακαλώ πολύ. Γιατί στη MyTherm θα βρείτε κορυφαία συστήματα θέρμανσης, κλιματισμού και ηλιακής ενέργειας για να κάνετε μεγάλη οικονομία. Αλλιώς μπείτε και στο mytherm.gr, παρακαλώ πάρα πολύ. Γιατί μιλάμε για τους επαγγελματίες στο χώρο. 14800 τηλεφωνείτε, αφήνετε το όνομα, επώνυμο και τηλέφωνο. Εναλλακτικά στέλνετε ένα μηνυματάκι open και no και ξανά αποστολή στο 14800. Συνεχίστε παρακαλώ πολύ να προσπαθείτε, γιατί θα μπείτε στην κλήρωση για ένα κλιματιστικό grid 12.000 BTU από την μεγάλη εταιρεία την MyTherm. Στη MyTherm θα βρείτε κορυφαία συστήματα θέρμανσης, κλιματισμού και ηλιακής ενέργειας για να κάνετε μεγάλη οικονομία που αυτές τις δύσκολες ημέρες το έχουμε και πολύ ανάγκη. Δείτε τα όλα στο mytherm.gr. Με τον ίδιο τρόπο τα διεκδικείτε 14800, εναλλακτικά μηνυματάκι, επίσης γράφοντας open και no και ξανά αποστολή στο 14800. Όμως, να θυμάστε ότι και η MyTherm σας κάνει ένα πολύ ωραίο και μεγάλο δώρο. Ένα κλιματιστικό 12.000 BTU και έρχεται φυσικά από την μεγάλη εταιρεία. Μπείτε και στο mytherm.gr για να δείτε περισσότερα, γιατί στη MyTherm θα βρείτε κορυφαία συστήματα θέρμανσης, κλιματισμού και ηλιακής ενέργειας. Γιατί αυτό που θέλουμε είναι να κάνουμε μεγάλη οικονομία και στην MyTherm το ξέρουν καλύτερα από όλους. 14800 τηλεφωνείτε, αφήνετε το όνομα, επώνυμο και τηλέφωνο. Εναλλακτικά στέλνετε μηνυματάκι open και no και ξανά αποστολή στο 14800.